Γεια σας παιδιά μου, τι κάνετε, είστε καλά? Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά, γιατί είμαι σε ένα πολύ όμορφο χώρο που έχει και χρώμα και ωραίες μυρωδιές. Είμαστε σε ένα πολύ ωραίο μυρωδάτο περιβόλι στο κάμπο και τα παιδιά που είναι κοντά μου θα μου πούν που είμαστε. Παιδιά μου, θέλετε να μου πείτε δυνατά που είμαστε? Το κάμπο! Πώς το λένε εδώ το περιβόλι που είμαστε, θυμόσαστε? Σίτρους. Στο Σίτρους είμαστε στο Σίτρους και θα παρακολουθήσουμε κάτι πολύ όμορφο, κάτι διαφορετικό. Μας φιλοξενεί εδώ λοιπόν το Σίτρους και ευχαριστούμε πάρα πολύ τους υπεύθυνους γι' αυτό. Μια κυρία εξαιρετική είναι κοντά μας που θα μας πει ένα παραμύθι εξαιρετικά και θα μιλήσουμε και μαζί. Είναι η Νίκη Κάπαρη μαζί μας, όλοι την ξέρουμε, από τα παραμύθια που πολύ όμορφα μας αφηγείται. Όχι βέβαια εδώ στη Χίο, στην Αθήνα, αλλά επειδή την έχουμε γνωρίσει και είναι φίλη μας, έρχεται και στη Χίο και θα κάνουμε, ελπίζω, στο μέλλον και άλλα πολύ ωραία πράγματα. Λοιπόν, θα δούμε πρώτα απ' όλα τις φίλες μας που είναι εδώ κοντά. Για να δούμε ποιοι είναι κοντά μου. Είναι η Μαρινέλα. Μαρινέλα, τι κάνεις? Καλά. Είσαι καλά? Σ' αρέσει το παραμύθια? Ναι. Πάρα πολύ. Ναι. Θες να μου πεις ποιο είναι το αγαπημένο σου παραμύθι? Ναι. Ποιο είναι? Για πες μου. Η ωραία κοιμωμένη. Και ποιος στο σπίτι σου λέει παραμύθια εσένα, Μαρινέλα μου? Η μαμά. Η μαμά, αλήθεια? Ναι. Σου διαβάζει από βιβλία ή σου λέει και δικά της? Έχω καφέ από βιβλία. Πολύ ωραία. Κάποιος άλλος σου λέει παραμυθάκια? Σχολείο πας? Ναι. Τι τάξη? Νήπιο. Νήπιο πας. Η δασκάλα σας λέει παραμύθια? Ναι. Ωραία. Έτσι λοιπόν ήρθαμε μαζί σήμερα και εμείς να ακούσουμε ένα ωραίο παραμύθι, εντάξει, Μαρινέλα μου. Ωραία. Θα μου πεις μετά αν σου άρεσε, Πολύ ωραία. Ποια δίπλα φίλη έχουμε ακόμα? Είναι η Μαρία. Μαρία. Γεια σου Μαρία μου. Είσαι καλά? Ναι. Εσένα σ' αρέσουν τα παραμύθια? Ναι. Πάρα πολύ. Ναι. Ωραία. Μια μέρα διάβασα ένα στη γιαγιά. Στη γιαγιά, εσύ διάβασες παραμύθι στη γιαγιά? Αυτό είναι Ναι. πολύ πρωτότυπο, δεν το έχω ξανακούσει. Δύο τις διάβασες? Θυμάσαι ποια ήτανε? Ναι. Για πες τα παιδιά που μας βλέπουν από το σπίτι. Η Φιφίλα της Νίνα. Πώς, πες το μου, συγγνώμη, δεν το άκουσα. Η Φιφίλα της Νίνα και ο Φατσούλης. Και ο Φατσούλης. Της γιαγιάς σ' άρεσαν τα παραμύθια? Ναι. Πάρα πολύ. Και τι σου είπε όταν τις τα διάβασες? Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάται, αλλά δεν πειράζει η Μαρία μου. Εγώ πιστεύω ότι χάρηκε πάρα πολύ. Και να το ξέρετε και εσείς τα παιδιά που είσαστε εδώ και εσείς μας βλέπετε από το σπίτι, ότι μπορείτε και εσείς να πείτε παραμύθια στη γιαγιά σας. Έτσι δεν είναι? Όχι μόνο οι γιαγιάδες να λένε παραμύθια στα παιδιά. Έτσι, Μαρία μου. Ναι. Μπράβο. Θα παρακολουθήσουμε και εμείς σήμερα εδώ μαζί παραμυθάκι, Ωραία. Θέλεις να πεις κάτι στα παιδιά που μας βλέπουν από το σπίτι? Τι να τους πούμε? Να τους πούμε να αγαπούν το παραμυθάκι. Ναι. Γιατί είναι πολύ ωραίο το παραμύθι. Και είναι ωραίο όχι μόνο για την ιστορία που μας λέει, αλλά και γιατί άλλο. Γιατί από τα παραμύθια τι κάνουμε? Θα μας το πει παρακάτω κάποια άλλη φίλη, νομίζω. Έχουμε τώρα τον... Ποιος είναι κοντά μου? Παντελής. Γεια σου Παντελή, είσαι καλά? Ναι. Εσένα σ' αρέσει τα παραμύθια? Ναι. Πάρα πολύ. Πες μου εσένα ποιο είναι το αγαπημένο σου? Ποιος σ' αρέσει από όλα αυτά που ξέρεις τα παραμύθια? Δεν θυμάται ο Παντελής, μάλλον ξέρει πολλά παραμύθια και έχει μπερδευτεί, έτσι είναι, Παντελή μου? Ναι. Εσένα ποιος σου λέει παραμύθι, θέλεις να μου πεις? Κανένας δεν σου λέει παραμύθι? Γι' αυτό ήρθε το παιδί εδώ στο Σίτρους, για να ακούσει παραμύθι. Κανείς δεν του λέει του παιδιού παραμύθι. Τι πράγματα είναι αυτά? Λοιπόν, δίπλα μου έχουμε μια άλλη φίλη, είναι η Κωνσταντίνα. Κωνσταντίνα μου, τι κάνεις? Καλά. Τι τάξη πας? Δευτέρα. Δευτέρα. Εσένα σ' αρέσει τα παραμύθια? Ναι. Θέλεις να μου πεις αν κάποιο ξεχωρίζεις από όλα αυτά που ξέρεις? Είναι από πουτσουμένες γάτες. Σ' αρέσει πολύ, Εσένα ποιος σου λέει παραμύθια? Εγώ. Εσύ λες τον εαυτό σου? Ναι. Λες παραμύθια ή διαβάζεις? Διαβάζω. Διαβάζεις. Όταν ήσουν όμως και ο μικρούλα που δεν ήξερες να διαβάζεις, κάποιος σου Η έλεγε. μαμά. Η μαμά, είδες. Η μανούλα σου έλεγε παραμύθια. Μπράβο. Πολύ ωραία. Έτσι και εμείς σήμερα θα δούμε κάτι πολύ ωραίο εδώ, Μπράβο, ψυχή μου. Για να δούμε ποιες άλλες φίλες είναι εδώ κοντά μας, να έρθω κι εγώ εδώ. Αχ, πολύ ωραία είμαστε και είμαστε και λίγο μακριά. Λοιπόν, είναι η Ευτυχία. η Ευτυχία. Ευτυχία μου, τι κάνεις? Καλά. Μπράβο. Εσένα σ' αρέσει τα παραμύθια? Ναι. Τι τάξη πας? Νήπιο. Νήπιο. Είσαστε αδελφουλές? Πολύ ωραία. Τώρα θα μου πεις ότι η αδελφή σου λέει παραμύθια.
Το μάντεψα σωστά. Ναι. Πολύ σωστά Και μάντεψα. μερικές φορές η μαμά. Α, λέει όμως και η μαμά ακόμα, γιατί δεν ξέρεις καλά να διαβάζεις, Ωραία. Πολύ ωραία. Και έχουμε άλλη μια φίλη εδώ, που είναι η... Λίλα. Η Λίλα είναι. Λίλα, καλώς ήρθες και εσύ. Και σένα σ' αρέσει τα παραμύθια, γι' αυτό είσαι εδώ. Ναι. Θες να μου πεις ποιο παραμύθι εσύ αγαπάς πιο πολύ από αυτά που ξέρεις? Όλα μου αρέσει. Όλα. Δεν ξεχωρίζεις κάποιο. Όχι. Ωραία. Εσένα όταν ήσουν μικρούλα και δεν ήξερες να διαβάζεις, ποιος σου έλεγε παραμύθια? Η μαμά μου. Η μαμά. Πολύ ωραία. Τώρα διαβάζεις όμως και μόνη σου. Ναι. Ωραία, χαίρομαι. Έχω και μια άλλη φίλη εδώ που είναι λίγο μακριά, αλλά θα έρθει λίγο κοντά μου για να μιλήσουμε και να μου πει ποια είναι. Είσαι η? Κωνσταντίνα. Α, Κωνσταντίνα, τι κάνεις, καλά είσαι? Ναι. Θες να μου πεις τι τάξη πας? Τετάρτη. Τετάρτη πάει η Κωνσταντίνα. Κάποιο παραμύθι ξεχωρίζεις? Δεν ξέρω, μ' αρέσουν. Όλα? Ναι. Όλα, δεν ξεχωρίζεις κάποιο? Όχι, κοίτα. Εσύ όταν ήσουν μικρούλα ποιος σου έλεγε παραμύθι? Η μαμά. Η μαμά. Τώρα λες εσύ και στη μαμά παραμύθια? Ναι. Ωραία. Χαίρομαι. Και είδα και κάποιοι καινούργιοι φίλοι σήμερα εδώ. Τώρα, εδώ. Ποιοι είναι? Να τους δω. Κωνσταντίνα, θα τα πούμε πάλι σε λίγο, εντάξει? Θα μου πεις τι σου άρεσε πιο πολύ από αυτό που θα δούμε αμέσως. Λοιπόν, ποια είναι κοντά μου η? Ουρανία. Ουρανία. Ουρανία, πας σχολείο? Ναι. Τι τάξη πας, παιδί μου? Τι τάξη, πας νήπιο? Σ' αρέσει τα παραμύθια? Σ' αρέσει τα παραμύθια? Πάρα πολύ σ' Ουρανία, σ' αρέσει τα παραμύθια. Είδατε που ήρθε σήμερα εδώ μαζί μας. Πάει, όχι νηπιό. Τι πάει, παιδί μου? Παιδικό. Πώς σε λένε? Νίκο. Γεια σου, Νίκο, είσαι καλά? Ναι. Κοίτα λίγο εκεί που είναι τα παιδιά στο σπίτι να σε βλέπουν. Μπράβο. Σ' αρέσει τα παραμύθια, Νίκο? Ναι. Πάρα πολύ. Ναι. Πόσο πολύ? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Εσύ ποιο παραμύθια αγαπάς πιο πολύ από όλα? Ποιο σ' αρέσει από αυτά που ξέρεις? Κάποιο σ' αρέσει? Ό,τι και να πω είναι ωραίο. Ό,τι και να πεις είναι ωραίο. Τι ακούς τώρα εδώ που είμαστε? Τι ακούς? Τι ακούμε τώρα εδώ, παιδιά? Τι ακούτε τώρα εδώ που είμαστε όλοι? Πουλάκια, είδατε τι ωραία που είναι εδώ στο περιβόλι, στο Citrus που είμαστε. Λοιπόν, όλοι οι φίλοι μας που είναι τώρα κοντά μας εδώ και κάποιοι άλλοι που θα έρθουν σε λίγο, θα είναι μαζί μας και θα παρακολουθήσουμε μια πολύ όμορφη αφήγηση, αποσπάσματα της οποίας θα δούμε αμέσως σε λίγο από την καλή μας την Νίκη την Κάπαρη. Δώσ' της κλώτσο να γυρίσει, παραμύθι να αρχινήσει. Όχι είναι κλωστή δεμένη, στην άνεμη τη λιγμένη. Δώσ' της κλώτσο να γυρίσει, παραμύθι να αρχινήσει. Της Χρυσομαλούσας. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας ψαράς και είχε 2 γιους. Τους έπαιρνε λοιπόν κάθε πρωί και πηγαίνανε για ψάreμα στην ανοιχτή θάλασσα. Ο ένας λοιπόν, ο μεγάλος ο γιος του ψαρά, είχε πάντα την τύχη και έπιανε κάτι ψαρούκλες, λαχταριστές. Ο άλλος όμως, ο μικρότερος ο γιος του ψαρά, δεν έπιανε ποτέ του τίποτα, ούτε ένα τόσο δα μικρό ψαράκι. Όχι γιατί δεν ήξερε, αλλά γιατί δεν ήθελε. Αυτός μάτιανε τα αγαπούσε τα ψάρια. Και αντί να βάζει δόλωμα στα γύστρια να τα ψαρεύει όπως όλοι, εκείνος τους έριχνε ψυχουλάκια και τα τάιζε. Και όταν οι άλλοι ξεψάριζαν τα δίχτυα στη βάρκα, εκείνος αν έβλεπε κανένα ψαράκι να είναι ακόμα ζωντανό και να σπαρταράει, θα τους άλλους, το έριχνε μέσα στη θάλασσα. Στη θάλασσα, όχι στο βουβά που δεν είναι στη βάρκα. Μια μέρα λοιπόν, έτσι όπως καθότανε στα βραχάκια και κοίταζε τα αγαπημένα του τα ψάρια να κολυμπάνε, αρχίζει ξαφνικά να φυσάει ένας αέρας. Ένας αέρας πόσο πήγαινε το βουνό. Κύματα βουνό σηκώθηκαν από τη θάλασσα ψηλά και ο γιος του ψαρά φοβήθηκε. Νόμιζε πως θα τον πάρουν μαζί τους να τον πνίξουν τα κύματα εκείνα. Προσπαθούσε να κρατηθεί από τα βράχια. Πιάξα. Έτσι όπως ξαφνικά σηκώθηκε ο αέρας και τα κύματα, το ίδιο ξαφνικά σταμάτησε να φυσάει. Η θάλασσα γαλήνεψε. Κι άλλη
ξεστάθηκε και βγήκε από μέσα μια γοργόνα του βυθού ένα πλάσμα. Για το καλό που κάνεις τα ψάρια μου και δεν τα ψαρεύεις, θα σου κάνω ένα δώρο. Από αύριο το πρωί θα καταλαβαίνεις όλες τις γλώσσες των ζώων που ζουν στον αέρα, στη στεριά, στη θάλασσα. Από αύριο το πρωί. Έτσι και το κορμόνι. Και έδωσε μια και χάθηκε στη θάλασσα. Ο γιος του ψαρά πήγε στο σπίτι. Αλλά τι λέει, εκείνο το βράδυ μπόρεσε να κοιμηθεί. Είχε τέτοια αγωνία να δει αν τα λόγια της Γοργόνας θα βγουν αληθινά, που δεν μπόρεσε να κλείσει μάτι ούτε στιγμή. Σαν ξενέρωσε. Πριν βγει ο ήλιος με τα καλά, σηκώθηκε από το κρεβάτι και βγήκε έξω στην αυλή. Και στην αυλή λοιπόν ήταν ένα δέντρο ψηλό και πάνω στο δέντρο ήταν 2 πουλιά και λαϊδούσαν. Πώς να γελαϊδούσε αυτή? Έτσι όπως κάνει τώρα. Έτσι όπως κάνουν τώρα. Στη γλώσσα τη δικιά τους. Μα εκείνος κατάλαβε τι έλεγαν. Απ' τα χρυσά μαλλιά της Δρακοπούλας θα κάνουμε τη φωλιά μας. Ναι, ναι, απ' τα χρυσά και απ' τα μαλαματένια. Έλεγαν τα πουλιά. Κατάλαβε ο γιος του ψαρά. Κατάλαβε πως τα λόγια της Γοργόνας ήταν αληθινά. Και αποφάσισε να ακολουθήσει τα πουλιά. Να δει πού θα πήγαιναν. Ξανά του πω κάτι. Τώρα για πες μου. Είναι εύκολο να ακολουθήσει κανείς τα πουλιά την ώρα που πετάνε? Εκείνα ήταν φτερά. Ουρανία. Και πέταξαν. Και πήγαν και στάθηκαν στην κορυφή ενός πύργου. Ενός δρακόπουλου. Ουρανία. Ήταν και η ουρανία εκεί. Στον πύργο. Ήτανε. Στον πύργο. Τα πουλιά μαζί. Δεν ήταν, άστα. Τα πουλιά άνοιξαν τα φτερά τους και πέταξαν, στάθηκαν στην κορφή ενός δρακόπυργου. Εκείνος όμως πώς να πήγαινε εκεί μέσα? Από την είσοδο του κήπου του φύλαγαν δύο φύλλα, ένα άλογο με σιδερένια πόδια και ένα σκυλί με 400 δούλια. Ήταν άγρια πολύ και ευτυχώς που ήταν δεμένα. Αλλιώτικα θα χύνονταν το ένα πάνω στο άλλο και γύρευε τι θα γινότανε. Ο γιος του ψαρά φοβήθηκε. Φοβήθηκε και κρύφτηκε πίσω από κάτι θάμνους και περίμενε να δει τι θα γίνει. Άξαφνα είδε πάνω ψηλά στον ουρανό έναν αητό να πετάει. Εμένα μου μοιάζει αυτή η ιστορία του Ηρακλή με τον Τζέρβερ. Ερχότανε τις φτερούγες του ολάνυχτες. Κάτι κρατούσε στο ράμφος του μπροστά. Ήτανε δυο σακούλια. Χαμήλωσε το καρμάνιο αητός και άφησε τα σακούλια μπροστά στα χέρια και μετά άνοιξε πάλι τα φτερά του και πέταξε ψηλά. Τα φτεριά μιλούσαν. Κατάλαβε πως τους έρχεται. Ήξερε τη γλώσσα τους. Όμως, αντί να μερέψουν εκείνα τα φτεριά, γίνανε ακόμα πιο άγρια και άρχισαν να πετάνε φλόγες από τα ρουφούνια τους. Ο γιος του ψαρά και τι να δει, μωρέ παιδιά. Ο αετός είχε αφήσει μπροστά στο άλογο ένα σακούλι με κόκαλα. Και μπροστά στο σκύλο ένα σακούλι με άχυρα. Μάζεψε όλο το κουράγιο που είχε και όλο το θάρρος. Πήγε κοντά στα φτεριά και ρώτησε. Να μοιράσω εγώ τα φαγιά? Μοιράσέ τα, είπαν εκείνα. Και παίρνει τα άχυρα και τα βάζει πού? Στο άλογο. Και παίρνει και τα κόκαλα και τα βάζει μπροστά στο σκύλο. Και έφαγαν τα φτεριά. Και σαν απόφαγαν ευχαριστήθηκαν πολύ. Και τώρα για το καλό που μας έκανες, τι δώρο να σου κάνουμε? Εγώ δεν θέλω δώρο, είπε εκείνος. Θέλω μονάχα να μου πείτε πού είναι η Χρυσομαλούσα. Εκείνος είναι ο δρόμος που πάει στη Χρυσομαλούσα. Μονάχα πρόσεξε, γιατί ο πατέρας της είναι δράκος. Την έχει κλειδωμένη μέσα στον πύργο και αν σε δει θα σε φάει. Εκείνος χαρίστησε τα χεριά και πήρε το δρόμο που του δείξανε. Και πήγαινε. Και δρόμο έπαιρνε και δρόμο άφηνε εξωπίσω του. Αλλά δεν έβλεπε μήτε πύργο μπροστά του, μήτε τίποτα. Μήτε πουλί πετάμενο δεν βρήκε στον δρόμο του. Τι λες να πει? Ένας δράκος. Ένα μαύρο σήμα.
σύννεφο πήγε και στάθηκε πάνω από τον πύργο και άρχισε να κάνει. Χαμηλώνει μέχρι που ακούμπησε στο χώμα και εκεί μεταμορφώθηκε και γίνηκε δράκος. Στάθηκε κάτω από το παραθύρι και φώναξε. Χρυσομιλιά, Χρυσοροδιά και Χρυσοστεφανάτη, ρίξε τα μαλλιά σου χάμω, να πιαστώ, να ανέβω πάνω. Και ποιος το ψαράκι, και τι θα γίνει. Όταν άξε, από το παραθύρι, να έρχεται να ανοίγει και να βγαίνει από εκεί μέσα. Όμορφη σαν τον ήλιο. Έσκυψε για να δει τι είναι. Την ίδια στιγμή τα χρυσά μαλλιά της λύθηκαν και έπεσαν στο χώμα. Και την ώρα που ακούμπησαν γίνηκαν σκάλα. Σκάλα με ταξιωτή και χρυσαφένια. Την έπιασε ο δράκος και ανέβηκε μέχρι απάνω ψηλά. Και έπειτα πήγαν οι δυο τους μέσα. Ο γιος του ψαράσα την είδε την κοπέλα. Τι λέτε να. Τι λέτε να νιώσε. Τι λέτε να νιώσε στην καρδιά του μας. Κάπως χτύπησε, γιατί πολύ του άρεσε η Χρυσομαλούσα. Και την αγάπησε. Και ήθελε η γυναίκα του να την κάνει. Αλλά περίμενε. Περίμενε να μείνει μονάχη. Και όταν είδε από το ανοιχτό παράθυρο ένα μαύρο σύννεφο να φεύγει, κατάλαβε πως η Χρυσομαλούσα του ήταν μονάχη της. Στάθηκε από κάτω και τη φώναξε την αγαπημένη του με ένα τραγούδι. Χρυσομίλια, Χρυσορόδια και Χρυσοστεφανάτη, ρίξε τα μαλλιά σου κάτω, να πιαστώ να ανέβω απάνω. Και εκείνη παραξενεμένη, γιατί τόσα χρόνια που ήταν κλειδωμένη μες στον πύργο, κανένας ποτέ εκτός από τον δράκο δεν την είχε φωνάξει, βγήκε στο παραθύρι και κοίταξε. Και την ώρα εκείνη, τα χρυσά μαλλιά της λύθηκαν ξανά και σαν έπεσαν στο χώμα γίνηκαν σκάλα. Σκάλα με ταξιωτή και χρυσαφένια. Την έπιασε και ανέβηκε μέχρι απάνω. Πολύ της άρεσε να Χρυσομαλούσα στο παλικάρι. Και τον κράτησε κοντά της. Αλλά λίγο πριν ξημερώσει, γύρισε και του είπε: Τώρα πρέπει να φύγουμε, παλικάρι μου, γιατί θα έρθει ο πατέρας μου ο δράκος και αν σε δει εδώ θα σε φάει. Και πού να πάμε, της λέει αυτός. Εγώ είμαι φτωχός. Μήτε ψαρεύω, μήτε κυνηγάω. Τι θα σε ταΐζω. Μη νοιάζεσαι, του είπε τότε εκείνη. Και έσκυψε κάτω από το πηγάδι και τράβηξε ένα σεντούκι. Τ' άνοιξε. Και εκεί μέσα ξεπήδησαν όλο τον κόσμο θησαυρή. Τι διαμάντια, τι μπριλάντια. Αλλά αυτή δεν πήρε τίποτα από όλα αυτά. Έψαξε καλά στον πάτο του σεντουκιού και βρήκε ένα αμύγδαλο. Ψάξε και βρήκε ένα καρύδι. Και στο τελευταίο ένα ρόδι. Τα πήρε και τα τρία, τα φύλαξε στον κόρφο της και μετά έκανε τα μαγικά της. Και γίνηκαν και δυο πουλιά. Δυο πουλιά με κάτασπρα φτερά που τα άνοιξαν και πέταξαν από το ανοιχτό παράθυρο του πύργου. Αλλά σαν έφτασαν μακριά και ο δράκος δεν μπορούσε πια να τους φτάσει, η Χρυσομαλούσα ξανά έκανε τα μαγικά της και γίνηκαν άνθρωποι. Αυτή πήγε πιασμένη από το χέρι. Όχι, σταματήσει. Είναι ο δράκος. Σας σύννεφος που ήρθε από πάνω μας με τον ηχό του παραμύθι της Χρυσομαλούσας. Σαν έφτασαν λοιπόν μακριά, ο γιος του ψαρά αναστέναξε. Ξέρετε πόσο βαριά. Για να ξενάξτε λίγο να δω. Έτσι. Τι έχεις, του λέει η Χρυσομαλούσα. Μήπως θες να φύγουμε. Μήπως θέλεις να φύγουμε, να γυρίσουμε πίσω. Όχι, της λέει αυτός. Αλλά σκέφτομαι πως έτσι όπως πάμε τα χρυσά μαλλιά σου μπερδεύονται με τα χώματα και τις πέτρες. Μην νοιάζεσαι, του λέει αυτό. Και βγάζει από τον κόρφο της η Χρυσομαλούσα λίγο και ρίχνει κάτω. Και μόλις εκείνο ακούμπησε στο χώμα, στο αμάξι μάλογα και αμαξάδες παρουσιάστηκε μπροστά τους. Ανέβηκαν και πήγαν. Σαν έφτασαν στο καλύβι μπροστά,
ο γιος του ψαρά αναστέναξε ακόμα περισσότερο. Έχεις πάλι και αναστενάζεις, του λέει εκείνη. Μη μετάνιωσες και θες να φύγουμε. Όχι, της λέει αυτός. Αλλά σκέφτομαι πώς να σε πάω μέσα στο καλύβι που είναι γεμάτο μαγκίστρια και δολώματα και τα χρυσά μαλλιά σου θα μπλεχτούνε και θα γεμίσουνε. Μη νοιάζεσαι, και έβγαλε από τον κόρφο της το καρύδι και το ρίξε πάνω στο καλύβι. Εκείνη την ώρα μεταμορφώθηκε το καλύβι, το γίνεται όλα καλά. Άντε, του λέει, πάμε να μπούμε μέσα και φώναξε όλους τους συγγενείς να φάμε και να πιούμε. Και τι θα φάμε, της λέει αυτός. Εγώ δεν έχω τίποτα. Μη νοιάζεσαι, του λέει, της ομαλούσα. Και έβγαλε από τον κόρφο της. Τι έβγαλε? Το ρόδι. Και το ρίξε πάνω στα τραπέζια και γέμισαν τα τραπέζια τότε με πιωτά και γλυκά κι όλα του κόσμου τα καλά. Και ήρθαν όλοι και γλεντήσανε και ήπιανε. Και λέει το παραμύθι πως από τότε δεν έλειψε τίποτα στην Χρυσομαλούσα από στην ζωή της. Και ζήσαν αυτοί καλά. Και εμείς. Καλύτερα, στα σίγουρα. Το λέει η γιαγιά σου, αλήθεια. Για πάμε να το πούμε όλοι μαζί. Όλοι μαζί όμως, ναι. Έχω και δώρα. Δίλη, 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 το φυτίλι που έφεγε και κένταγε η κόρη το μαντίλι. Μα ήρθε ο ποντικός και φάγε το φυτίλι μέσα από το καλύβι που έφεγε και κένταγε πάρ' το κόρη το μαντίλι. Ήρθε και η γάτα και φάγε το ποντικό που φάγε το φυτίλι μέσα από το καντήλι που έφεγε και κένταγε η κόρη το μαντίλι. Ήρθε και ο σκύλος και φάγε τη γάτα που φάγε το ποντικό που φάγε το φυτίλι μέσα από το καντήλι που έφεγε και κένταγε η κόρη το μαντίλι. Παλαμάκια οι άλλοι. Ήρθε και ο σκύλος και φάγε τη γάτα που φάγε το ποντικό που φάγε το μέσα το καντήλι που έφεγε και κένταγε η κόρη το μαντίλι. Ήρθε και το ξύλο και δήρε το σκύλο που φάγε τη γάτα που φάγε το ποντικό που φάγε το φυτίλι μέσα το καντήλι που έφεγε και κένταγε η κόρη το μαντίλι. Ήρθε και η φωτιά και κάψε το ξύλο που φάγε το ξύλο που φάγε τη γάτα που φάγε το ποντικό που φάγε το φυτίλι μέσα από το καντήλι που έφεγε και κένταγε η κόρη το μαντίλι. Ήρθε και το ποτάμι και σβήσε τη φωτιά που κάψε το ξύλο που δήρε το σκύλο που φάγε τη γάτα που φάγε το ποντικό που φάγε το φυτίλι πιο γρήγορα μέσα στο καντήλι που έφεγε και κένταγε η κόρη το μαντίλι. Ήρθε και το βόδι και πιε το ποτάμι που σβήσε τη φωτιά, που κάψε το ξύλο, που δήρε το σκύλο, που φάγε το ποντικό, που φάγε το φυτίλι μέσα από το καντήλι, που έφεγε και κένταγε η κόρη το μαντίλι. Ναι, μπορείτε. Και μετά ήρθανε κι άλλα κι άλλα κι άλλα. Και επειδή σας είπα πως είναι παραμυθοτράγουδο και αυτό πάει μέχρι το βράδυ, μπορούμε να το λέμε. Το που ήρθε από πάνω όμως προηγουμένως. Και ήταν έτοιμο να βρέξει. Μη βρέξεις του. Περίμενε. Εσύ που είσαι το πιο δυνατό του κόσμου, θες να παντρευτείς την κόρη μου? Ήθελε να το λέει. Αν δεν είμαι εγώ, του λέει, το πιο δυνατό του κόσμου. Ο πιο δυνατός από μένα είναι ο αέρας, ο βοριάς, που φυσάει και ξεφυσάει και δεν με αφήνει ούτε μια σταγόνα βροχής να ρίξω στη γη. Με κάνει κομμάτια. Εκεί να πας να βρεις δαμπρό για την κόρη σου. Φεύγει και ο ποντικός βασιλιάς και πάει στον Γερβοριά. Και τυχαίνει σε μια στιγμή που ήταν εκείνος έτοιμος να αρχίσει να φυσάει και να φυσάει. Μη φυσάς, του λέει, μη φυσάς. Μονάχα πες μου, είσαι ο πιο δυνατός του κόσμου. Θες να παντρευτείς την κόρη μου?
Α, του λέει ο Κυρβοριάς, δεν είμαι εγώ ο πιο δυνατός του κόσμου. Πιο δυνατός από μένα, του λέει, είναι εκείνος ο πύργος ψηλά στο βουνό. Φυσάω χρόνια τώρα και ξαναφυσάω και προσπαθώ να τον ρίξω και δεν μπορώ. Εκεί να πας να βρεις γαμπρό για την κόρη σου. Και πάει στον πύργο να βρει γαμπρό για την κόρη του. Στέκεται μπροστά στον πύργο και τι του λέει? Τι του λέει? Εσύ που είσαι? Ο πιο δυνατός του κόσμου. Και ο πύργος ήθελε? Αν δεν είμαι εγώ, του λέει, ο πιο δυνατός του κόσμου. Πιο δυνατά από μένα. Μένουν κάτω χαμηλά στα θεμέλια μου και χρόνια τώρα. Τσουφρούτσου με τα δόντια τους. Ναι, τα θεμέλια μου τα ροκανίζουνε και θα με ρίξουνε. Εκεί να πας να βρεις γαμπρό για την κόρη σου. Χάρηκε τόσο που η γενιά του ήταν η πιο δυνατή του κόσμου. Το κατέβηκε στην ποντίκια, βρήκε ένα ποντίκαρο δυνατό και όμορφο και πάντρεψε την κόρη του με αυτόν. Και πολύ γρήγορα γέμισε ο πύργος εκεί μικρά ποντικάκια και όλοι ήταν ευχαριστημένοι γιατί νόμιζαν πως ήταν η πιο δυνατή. Είναι σιγά. Ένα τσακάλι, μωρέ! Είναι σκακάλι. Τι είναι το τσακάλι, ξέρετε? Σιγά μην ήταν και ένα χωριό. Σιγά! Τι είναι το τσακάλι, ξέρεις, σαν το κουγιό. Τσακάλι. Ναι, τι είναι? Τσακάλι. Τι είναι το τσακάλι? Μικρό ή μεγάλο? Μεγάλο. Άγριο ή ήμερο? Άγριο. Άγριο, πολύ. Τρώει κόπες πολλές, Παρουσιάζεται μπροστά του Μανίκαρος κόκαλο από το φόβο του. Ούτε να φωνάξει, ούτε να κόψει κανένα κλαδί από τα δέντρα να το κυνηγήσει, τίποτα. Σηκώτανε και τρεμολάκερο σαν το λαγό και περίμενε να δει τι θα γίνει. Εσύ ξέρεις τι είναι ο Το κόστος. τσακάλι ορμάει πάνω στις σκότες, αρπάζει 4-5 και τις πάει στη φωλιά. Τι να τις κάνει? Τις φάει. Ή να παίξει μαζί τους. Να παίξεις. Να τις φάει, Να κατουρίσει. Ο Μανίκαρος, τρέμοντας από το φόβο του, μαζεύει τις υπόλοιπες σκότες και πάει στο σπίτι του. Αλλά σε όλο το δρόμο έτρεμε. Γιατί έτρεμε? Φοβόταν η σκότη. Άλλος. Άλλος. Φοβόταν, αλλά τι φοβότανε? Τη γυναίκα του, μωρέ, φοβότανε. Τι θα πει στη γυναίκα του, τη Μανικάρενα? Φοβότανε και ντρεπότανε κιόλας. Φτάνει στο σπίτι, βγαίνει η Μανικάρενα να πάρει τις σκότες να τις βάλει μέσα στο ποτέτσι, και τις μετράει τις σκότες. 3. Μανίκαρε, του λέει, εδώ λείπουνε κότες, τι γινήκανε? Μου λέει, γυναίκα, λείπουνε κοτούλες. Θα σου πω, δεν θα το πιστέψεις όμως, να, εκεί που έβοσκα τις κότες, ήρθε ένας τσοπάνης και μου πήρε μερικές κότες και είπε, για κάθε κότα που μου παίρνει θα μου δώσει ένα αρνί. Έχεις έννοια? Το ξεφούρνησε το ψέμα ο Μανίκαρος. Η γυναίκα του όμως το πίστεψε. Την άλλη μέρα παίρνει ο Μανίκαρος ξανά τις κότες να πάει να τις βοσκήσει τις υπόλοιπες. Αλλά ξανά το τσακάλι γλυκάθηκε και παραμόνευε. Την ώρα που αρχίζει ο Μανίκαρος να παίζει τη φλογέρα του, ορμάει πάλι πάνω στις κότες, αρπάζει 4-5 το τσακάλι και πάει στη φωλιά του. Ο Μανίκαρος, πιο φοβισμένος από την άλλη φορά, μαζεύει τις κότες και πάει στο σπίτι του. Μανικάρε να ξαναμετράει τις κότες. Του λέει, εδώ λείπουνε κι άλλες κότες, Μανικάρε, τι έγινε? Ωραία η γυναίκα. Αφού σου είπα, ήρθε πάλι εκείνος ο Τσοπάνης και μου πήρε κότες, θα μου φέρει αρνιά, θα έχουμε να τρώμε αρνιά. Το πίστεψε η Μανικάρα. Αλλά για να μην σας τα πολυλογώ, κάθε φορά που πήγαινε ο Μανίκαρος να βοσκήσει τις κότες ήταν εκεί το τσακάλι. Μέχρι που γύρισε στο σπίτι του μια μέρα και δεν είχε Ούτε μία κότα. ούτε πούπουλο δεν είχε μαζί του. Πέρασε μια μέρα, πέρασαν 2, πέρασαν 3. Η Μανικάρενα δεν είχε ούτε αυγό να βράσει. Μανίκαρε, του λέει, τι γίνεται, πού είναι εκείνος ο Τσοπάνης? Τώρα πέστε μου, μπορούσε να της πει πως έλεγε ψέματα τόσο καιρό? Μπορούσε, για πέστε μου. Όχι. Γιατί το ψέμα, άμα τα αρχίσουμε, δεν το μαζεύουμε μετά. Και έτσι λοιπόν αποφάσισε τάχα μου να πάει μονάχος του για να βρει το Τσοπάνη. Πήρε λίγο νεράκι μόνο μαζί του και χώθηκε μέσα στο δάσος. Και πήγαινε, ούτε ήξερε που βρίσκεται, ούτε ήξερε που πάταγε και που βρισκότανε. Όταν άξαφνα,
εκεί μέσα στο δάσος άκουσε θόρυβο μεγάλο. Δηλαδή τι θόρυβος. Σιώταν η γη ολάκερη, τρανταζόταν ο τόπος όλος, τα δέντρα ένα γύρο. Κοιτάει γύρω το Μανίκαρος, κοιτάει από εδώ, κοιτάει από εκεί. Τι να δει. Εκείνο ήταν ένα θεριό. Ένας δράκος. Μέχρι εκεί απάνω. Έπιανε τα κυπαρίσια, τα ταρακούναγε καλά-καλά, τα ξερίζωνε και τα πέταγε με τον ουρανό. Ο Μανίκαρος φοβήθηκε και κρύφτηκε πίσω από μια μεγάλη πέτρα. Έτσι, δεν φαινότανε καθόλου. Και περίμενε να δει τι θα γίνει. Αλλά έτσι όπως καθότανε πίσω από την πέτρα, πιάστηκαν τα πόδια του. Προβάλλει το κεφάλι του μονάχα και φωνάζει. Βρε κεφάλα! Ξανακρύβεται. Κάει ο δράκος ολόκληρα, δεν είδε τίποτα. Ω, ιδέα μου θα είναι, λέει. Και συνέχιζε να ξεριζώνει τα κυπαρίσια και να τα πετάει ψηλά. Ο Μανίκαρος μπορούσε να κάτσει άλλο πίσω από την πέτρα, πιάστηκε. Προβάλλει πάλι το κεφάλι του και φωνάζει πιο δυνατά. Βρε κεφάλα! Κρύβεται πάλι. Λέει ο δράκος, να δεις μωρέ, μου θα είναι κανένα θεριό που δεν με φοβάται. Για να έχω το νου μου, λέει ο δράκος. Κεφάλα, κεφάλα. Όπου πια δεν μπορούσε να κάτσει άλλο πίσω από την πέτρα έτσι μαζεμένος, πιάστηκαν τα πόδια του, πονούσε η μέση του. Προβάλλει ο Λάκερος λοιπόν, στέκεται μπροστά στο δράκο, ανοίγει τα ποδάρια έτσι, τάχα μου πως δεν φοβότανε και του λέει του δράκου. Αυτό είναι ένα ψεύτικο παράδειγμα. Βρε κεφάλα, για έλα εδώ. Τα χρειάστηκε. Πάει μπροστά του. Στους ορισμούς σου, αφέντη μου, ό,τι προστάξεις, του λέει. Σκύψε, του λέει ο Μανίκαρος. Σκύβει ο δράκος. Σκύψε πιο πολύ, του λέει ο Μανίκαρος. Σκύβει πιο πολύ ο δράκος, τον εκαβαλάει ο Μανίκαρος και τον προστάζει να τον πάει στο σπίτι του. Σπίτι του δράκου. Πού λέτε να μείνει ο δράκος? Αφέντη, εσύ είσαι πολύ δυνατός. Δεν παλεύουμε μαζί σου. Εγώ θέλω να παλέψω, λέει εκείνος. Βγαίνει μωρέ παιδιά μου ο πιο δυνατός δράκος μπροστά. Τον αρπάζει ο Μανίκαρος από το χέρι, τον αρπάζει και ο δράκος από το άλλο. Μανούλα. Εγώ είμαι ο πιο δυνατός. Του πετάχτηκαν τα μάτια έξω του Μανίκαρου από τον πόνο. Και για να μην τον καταλάβει ο δράκος πως φοβήθηκε, γύρισε ο Μανίκαρος στο κεφάλι του από την άλλη μεριά. Από την άλλη μεριά όμως ήτανε γκρεμός και θάλασσα βαθιά. Τι κοιτάς εκεί, αφέντη, του λέει ο δράκος. Κοιτάω μωρέ, λέει ο Μανίκαρος. Πώς να σε πετάξω στη θάλασσα για να σε πνίξω. Γιατί δεν πήρε κολύμβηση? Εκείνη την ώρα φοβήθηκε ο δράκος και τον άφησε. Αλλά φωνάζει η Μανικάρανα πως το φαΐ είναι έτοιμο. Παρατάνε το Μανίκαρο και μπαίνουνε μέσα στη σπηλιά. Μπαίνουν στο καλύβι του Μανίκαρου. Μπορούσαν να μπουν τόσα ταιριά εκεί μέσα. Όχι. Με κάτι χερούκλες, με κάτι ποδάρες, 40 δράκοι. Πού να μπουν εκεί μέσα να χωρέσουνε. Σπάσανε κάτι καρεκλούλες που ήταν, σπάσανε τα σανίδια, το κάνανε. Ρημαδιό το καλύβι του Μανίκαρου. Αλλά τέλος πάντων βρήκανε τρόπο και κάτσανε. Να, κάτσανε έτσι όπως είστε κι εσείς εδώ. Γιατί πεινάγανε. Και όλοι πεινασμένοι βρίσκουν τρόπο να κάτσουν. Κάτσανε λοιπόν και η Μανικάρανα τους έβαλε μπροστά φαγητό εξαιρετικό. Τι φαΐ λέτε να τους μαγείρεψε? Εγώ ξέρω. Για πες. Τους άντρες. Κρέας. Πού το βρει το κρέας? Τους άντρες. Δεν είχε. Τι λέτε? Ξέρω. Αυγό. Αυγά. Δεν Ψάρι. είχε κότες. Τι Ψάρι. είχε πάρει ούτε Γάλα. ψάρια. Λοιπόν. Όρτα. Όρτα. Το βουνό. Κοντά Ξέρω. έπεσες. Φαγητό εξαιρετικό. Μακαρόνια. Κολοκύθια νερόπραστα. Κολο- Καυτά. Δεν κάνανε πια Θα χυτράκι. κάνανε το. Δεν κάνανε καθόλου εμετό γιατί πεινάγανε. Αρχίσανε λοιπόν να φυσάνε τα κολοκύθια τα καυτά για να κρυώσουν. Πώς φυσάγανε οι δράκοι όλοι μαζί να κρυώσουν τα κολοκύθια? Πώς, έτσι μόνο? Και με το φύσιμα 40 δράκων μου, ρε παιδιά μου, σηκώνεται ένας αέρας, ανεμοστρόφιλο σωστό σηκώθηκε. Τόσες λίρες και με τη Μανικάρανα. Και άμα το βρείτε, τι έκανε με τόσες λίρες? Μπράβο, αγόρασε κότες. Και πέρασε με τη Μανικάρανα ζωή Και κότα. κότα. Να είχαμε την τύχη του Τονίου. Στη δεμένη, στην ανέμη τη
έγραψε και το κρατάς στο χέρι. Τι είναι η κόκκινη κλωστή? Αλλά είναι τυλιγμένη σε μια ανέμη. Αυτή είναι η ανέμη. Αυτοί είχαν παλιά και τυλίγανε την κλωστή εδώ πέρα, το κουβάρι, φτιάχνανε τα ρούχα τους, τα πλέκανε. Τα τυλίγανε εδώ, για να μην μπλέκει. Έτσι έκανε. Ναι, έτσι έκανε. Τις πολλές φορές που την έχω γυρίσει, έχει μπλεκτεί λιγουλάκι η κλωστή. Θα μου την ξεμπερδέψεις μετά. Να την ξεμπερδέψεις μετά την κλωστή που έχει τυλιχτεί εδώ πέρα. Εγώ την είδα εδώ. Σαν να σταματάει σιγά. Σαν να σταματάει. Σαν να σταματάει η σφαίρα της γης. Έτσι, ναι, είναι κάπως έτσι. Γιατί ξέρεις κάτι, τώρα είναι μια πολύ μεγάλη αλήθεια. Τα παραμύθια κάνουν τη σφαίρα της γης και γυρίζει. Όπως πρέπει. Έχουμε χαλαρώσει πάρα πολύ, θα το έχετε καταλάβει νομίζω. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Νίκη την Κάπαρη που μας φιλοξένησε, που μας δέχτηκε, που μας είπε τα παραμύθια και περάσαμε τόσο πολύ ωραία. Και όλα τα παιδιά τα μικρά και τα μεγάλα παιδιά φυσικά. Νίκη μου, ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ και είναι για μένα πάντα πολύ όμορφα να έρχομαι στο νησί σας. Που το αγαπώ πια, λες και είναι δικός μου τόπος. Ωραία, να ξεκινήσουμε λοιπόν από την αρχή, να κάνεις την παρουσίαση εσύ για σένα. Καλύτερα, γιατί θα τα πεις πολύ πιο ωραία. Θα μας πεις γενικά με τι ασχολείσαι, αν έχεις έρθει στοιχείο και τι όμορφα πράγματα κάνεις εκεί στη μεγάλη πόλη, την Αθήνα, την πρωτεύουσά μας. Λέω παραμύθια 15 χρόνια τώρα. Είναι κάτι που το αγαπώ απίστευτα. Είμαι συγχρόνως δασκάλα, οπότε το χρησιμοποιώ και μέσα στη σχολική τάξη πάρα πολύ. Σαν εργαλείο πρώτα απ' όλα δουλειάς, σαν χαλαρωτικό τρόπο για τα παιδιά μου, πάρα πολύ. Αλλά πέρα από αυτό το έχω ανοίξει και κάνω παραστάσεις μαζί με το μουσικό μου, το Γιάννη τον Ψημάδα. Παραστάσεις για μικρούς και για μεγάλους. Σταθμή στην πορεία μας αυτή των 15 ετών ήταν η παιδική βιβλιοθήκη στον Εθνικό Κήπο, όπου ήμασταν για 12 ολόκληρα χρόνια. Και το Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο βέβαια, που είμαστε εκεί από το 2006 μέχρι και σήμερα που μιλάμε και κάνουμε παραστάσεις με θέμα αρχαία ελληνική μυθολογία, με στα εκθέματα του μουσείου μπροστά, και είναι ένα πρόγραμμα που γνωρίζει τεράστια επιτυχία και έχει πάρα πολύ μεγάλη απήχηση σε μικρούς και σε μεγάλους. Από εκεί και μετά παραστάσεις διάφορες σε όλη την Ελλάδα, και αυτό είναι που αγαπώ και ιδιαίτερα. Σε νησιά, πέρυσι το καλοκαίρι, και εύχομαι να γίνει και φέτος κάτι ανάλογο, είχαμε ταξιδέψει σε νησιά που δεν είναι τόσο, θα λέγαμε είναι απομακρυσμένα, στην Τονούσα, στην Κίμολο, νησιά που δεν είναι στην πρώτη γραμμή επισκεψιμότητας από τουρίστες, και εκεί πραγματικά είχα από τις πιο όμορφες εμπειρίες μου στο θέμα παραμύθι. Ειλικρινά, είναι κάτι που το μοιράζομαι από τότε πάντα, γιατί είναι απίστευτα γοητευτικό να βλέπεις το κοινό σου να υπάρχει από τον παπά του χωριού μέχρι τα μικρά παιδάκια, οι γιαγιάδες που είναι 80 φεύγα και όλες οι ενδιάμεσες ηλικίες, και όλοι να σε κοιτούν με τέτοιο τρόπο και να συμμετέχουν στο παραμύθι σου, λες και τους μιλάς για κάτι που σου έχει συμβεί πραγματικά. Να με κόβουν, να σχολιάζουν οι γιαγιάδες, ήταν πραγματικά συγκλονιστικές εμπειρίες. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Είναι κάτι πολύ ζωντανό τελικά το παραμύθι και είναι αυτή η μαγεία ακριβώς, όπως μας είπες και εσύ, κάτι που το ζήσαμε και εμείς σήμερα εδώ. Πολύ ζωντανό, πολύ σωστά το είπες, γιατί το παραμύθι, όσες φορές και να το πω, το ίδιο παραμύθι ακούγεται πάντα διαφορετικά. Δηλαδή αυτό, αν με ακούσεις, αν κάναμε μια δεύτερη παράσταση τώρα, θα μου λέγεις ότι το είπες αλλιώτικα, και πάντα αυτό μου λένε, γιατί είναι ζωντανό ακριβώς. Δεν είναι ένας ρόλος που μαθαίνεις τα λόγια του και αρχίζεις και λες και τα παίζεις με έναν τρόπο. Μεταφέρεις μια ιστορία και ανάλογα με αυτόν που έχεις μπροστά σου, με το χώρο γύρω σου, με σένα τον ίδιο πώς είσαι εκείνη την ώρα, έχει να κάνει πάρα πολύ. Δηλαδή δίνεις, παίρνεις τα ερεθίσματα από γύρω σου. Ωραία. Χαιρόμαστε πάρα πολύ, γιατί μας δόθηκε και μας η ευκαιρία να παρακολουθήσουμε κάτι διαφορετικό. Είμαστε βέβαια σε έναν τόπο που γίνονται πολλά πολιτιστικά και ευτυχώς έχουμε αυτή την χαρά. Αλλά όμως θέλουμε να βλέπουμε και ανθρώπους όπως εσένα, που μπορείς και δίνεις σε μικρούς και σε μεγάλους, όπως είπες και εσύ. Θα ήθελα βέβαια να σε ρωτήσω, αν κάποια παιδιά έρθουν στην Αθήνα,
θα σε βρουν κάπου τον μήνα που έρχεται, το Μάιο, θα παρακολουθήσουν κάτι, όπως μας είπες προηγουμένως? Είμαι την επόμενη Κυριακή στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο, την επόμενη μεθεπόμενη, 11 του μήνα. Σε 11 Μαΐου, Στο λοιπόν. 11 Μαΐου, στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο, και μάλιστα η μέρα είναι αφιερωμένη σε παραμύθια και μύθους από την αρχαιότητα που αφορούν το δίδυμο μητέρα-παιδί. Γιατί είναι ο εορτασμός της μητέρας. Οπότε έχουμε το δίδυμο, αναφερόμαστε σε αυτό το δίδυμο. Από εκεί και μετά είναι μια παράσταση στις 5 του Μάη σε ένα θέατρο στην Αθήνα, κοντά στο Μπάντμιντον, λέω το πιο... που θα κάνουμε, είναι μια πολύ όμορφη παράσταση που και για μας είναι λίγο πείραμα, γιατί είναι μια σύμπραξη τεχνών. Μαζευτήκαμε 2 ηθοποιοί, ένας μουσικός, μια σκηνοθέτηδα με πολύ μεγάλο μεράκι και εγώ σαν αφηγήτρια και ένας χορευτής, και θα κάνουμε ένα θέμα, μια παρουσίαση με θέμα τον αργαλιό. Πάρα πολύ ωραία. Όπου θα υπάρχουν μύθοι, αρχαίοι ελληνικοί μύθοι που αφορούν φυσικά στον αργαλιό, Θεάθηνα και ύφανση και όλα αυτά, και θα είναι δοσμένο με έναν πολύ πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, μην ξεχνάτε. Κάτι που δεν έχει ξαναγίνει πραγματικά. 5 Μαΐου και 11 Μαΐου. Φυσικά υπάρχει το διαδικτυό που κάνει πολύ καλή δουλειά εδώ. Γιατί όποιος θέλει να έρθει στην Αθήνα θα ψάξει. Νίκη Κάπαρη, που είναι, τι κάνει. Και βέβαια για το όχι μόνο βραχυπρόθεσμο και μακροπρόθεσμο αυτό. Και στο τέλος του Μάη θα έχουμε και την τελευταία μας για φέτος παράσταση στην ιστορική μπουάτα Πανεμιάς, στην Πλάκα. Πολύ ωραία. Την τελευταία μπουάτ που έχει μείνει πια ανέγκυχτη από το χρόνο, πραγματικά από το 1964 που ιδρύθηκε μέχρι τώρα. Είναι σαν να μπαίνεις μέσα σε ένα χώρο που δεν έχει αλλάξει τίποτα απολύτως, δεν έχει πειράξει ο νέος της ιδιοκτήτης, την έχει σεβαστεί απόλυτα, ο Πάνος είναι εξαιρετικός. Γίνονται βραδιές εκεί μέσα πραγματικά κατανυκτικές. Μόνο αυτόν το χαρακτηρισμό μπορώ να δώσω. Ειδικά στην αφήγηση του παραμυθιού, που είναι για μεγάλους βέβαια, εκεί πρέπει να πούμε έτσι, για ενήλικες, γιατί τα παραμύθια ήταν για ενήλικες στην αρχή, μετά γίνανε για παιδιά και... είναι άλλα πράγματα, θα τα πούμε σε άλλη κουβέντα ή δεν ξέρω όταν θα έχουμε χρόνο. Και γίνονται πραγματικά κάποιες φορές η μουσική μου, γιατί εκεί παίζω με 3 μουσικούς μαζί, επειδή είναι για μεγάλους και το διανθίζουμε το πρόγραμμα λίγο διαφορετικά, μου λένε καμιά φορά τρομάζουμε με αυτή την ησυχία. Και είναι απόλυτο δείγμα προσήλωσης του κόσμου και πόσο μέσα έχει μπει στο παραμύθι. Είναι ανατριχιαστικό πραγματικά. Σε παρασύρει ακριβώς ο τρόπος, γιατί φυσικά ξεκινάει από την αφηγήτρια και όταν δίνεις, παίρνεις και γίνεται αυτό ακριβώς, νομίζω. Είναι μια ανταλλαγή. Είναι αυτό που λέγαμε πριν, είναι πολύ ζωντανό. Έτσι, ακριβώς. Ωραία. Ζωντανό. Χαίρομαι πάρα πολύ που μιλήσαμε, Νίκη μου. Και εγώ, δεν ξέρω αν θες να πεις κάτι εσύ, να συμβουλεύσεις κάτι τα παιδιά, τους γονείς, τους εκπαιδευτικούς. Τους εκπαιδευτικούς θα ήθελα να τους δω πολύ προσωπικά σε μια άλλη συνάντηση, πραγματικά, που θέλω να κάνω μαζί τους. Γιατί και στην Αθήνα κάνουμε πάρα πολλά σεμινάρια που έρχονται εκπαιδευτικοί και τα παρακολουθούν και έχουν να κάνουν με το πώς μια ιστορία ή ένα παραμύθι μπορείς να το αφηγηθείς μέσα στην τάξη. Ακόμα και ένα μάθημα, το μάθημα της ιστορίας, ας πούμε, για παράδειγμα, μπορείς να το αφηγηθείς αντί να το κάνεις μέσα από το βιβλίο. Η μάχη του Μαραθώνα είναι ένα εκπληκτικό αφήγημα. Με ίντριγκες μέσα, με πολέμους, με στοιχεία που πραγματικά δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από ένα λαϊκό παραμύθι που εντυπωσιάζει τα παιδιά, και νομίζω ότι θα γίνονται πολύ πιο ζωντανά τα μαθήματά μας έτσι και πάρα πολλοί θα έχουν να πάρουν παιδιά και εκπαιδευτικοί. Αλλά θα ήθελα πραγματικά να τους δω, γιατί στην Αθήνα όσες φορές έχω κάνει τέτοια σεμινάρια έχουν απίστευτη ανταπόκριση, και επειδή έχω επαφή και μετά με τους εκπαιδευτικούς που τα έχουν χρησιμοποιήσει αυτά που έχουμε μαζί κουβεντιάσει, μου λένε ότι τους βοήθησαν πάρα πολύ. Είμαι σίγουρη. Πάρα πολύ. Δηλαδή, μπορούμε να πούμε μαζί κάποιες βασικές αφηγηματικές τεχνικές που δεν χρειάζεται να είσαι παραμυθάς όπως είμαι εγώ για να τις χρησιμοποιήσεις, αρκεί να θέλεις. Ωραία. Αρκεί είναι να πολύ θέλεις. ωραίο αυτό. Είναι μια άλλη διάσταση που δεν θα την είχαμε σκεφτεί εμείς οι απλοί άνθρωποι. Είναι μια άλλη Αλλά ίσως εσύ ως εκπαιδευτικός είσαι πιο ευαισθητοποιημένη. Είμαι πολύ μέσα στα πράγματα. Έτσι, και επειδή χρησιμοποιώ, είναι οι 2 μεγάλες μου αγάπες. Πραγματικά είμαι ερωτευμένη και με τις 2
ασχολίες μου και ως δασκάλα και ως παραμυθού. Γι' αυτό και θέλω να το μοιραστώ αυτό. Σωστά. Δεν θα το κρατήσω για μένα. Θέλω να βγει όσο περισσότεροι άνθρωποι να το δουν και να το αγαπήσουν. Και φυσικά θέλω να στείλω και ένα μήνυμα στους γονείς. Γιατί η παράσταση που κάναμε σήμερα, ναι, ήταν για παιδιά. Οι γονείς όμως επιλέγουν. Οι γονείς λοιπόν στις μέρες μας, και το λέω με πολύ μεγάλη αγάπη και φιλικότητα απέναντί τους, νομίζουν ότι θα πάμε τα παιδιά μας κάπου που να υπάρχει ένα γνωστικό αντικείμενο, να μάθουν. Δηλαδή αυτό το να μάθουν, αν ξέρανε το παραμύθι, πόσο πολύ βοηθάει την ψυχή και το μυαλό ενός παιδιού να ανοίξει και να γίνει δεκτικό στα μαθησιακά του αντικείμενα αργότερα, πραγματικά θα τους λέγανε μόνο παραμύθια. Δηλαδή πρέπει να ξεφύγουμε λιγάκι από αυτό το ότι τι θέμα είναι θέμα που το κάνουν και στο σχολείο, που όχι. Προσπαθούμε να κάνουν τα παιδιά να ονειρευτούν. Τους λείπει αυτό το πράγμα σήμερα. Να συμμετέχουν, να φτιάξουν εικόνες με τη φαντασία τους. Γιατί στον καιρό μας και στις μέρες μας τα πάντα γύρω τους είναι έτοιμα. Σωστά. Είναι έτοιμα. Η φαντασία δεν έχει καμία θέση στη ζωή τους. Και είναι κρίμα να την ευνοχίζουμε από την τόσο τρυφερή τους ηλικία. Αν παρακολουθήσατε στο παραμύθι, η Χρυσομαλούσα ήταν απλά όμορφη. Δεν ήταν ψηλή, ξανθιά, χοντρή, κοντή, με γαλάζια μάτια. Δεν ήταν τίποτα. Το κάθε ένα παιδί έφτιαξε τη Χρυσομαλούσα του όπως την ήθελε εκείνο. Δεν υπάρχουν πρότυπα ομορφιάς. Έτσι. Και φυσικά κάθε παραμύθι έχει ένα μήνυμα. παραμύθι. Και τα παιδιά τα λαμβάνουν όλα. Τα πάντα λαμβάνουν. Δεν αφήνουν να πέσει τίποτα κάτω. Τα πάντα. Εγώ χάρηκα πολύ που καθίσατε και οι μεγάλοι στο παραμύθι, γιατί είμαι σίγουρη ότι αν μιλούσαμε τώρα με τα παιδιά, τι εξέλαβαν από το κάθε παραμύθι, τι τους άρεσε έτσι πολύ απλά, και μου πείτε κι εσείς, ο καθένας σας έχει διαφορετικά πράγματα προσλάβει. Έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να κλείσουμε με αυτό, το πολύ όμορφο που είπες για τα παιδιά. Νίκη μου, εύχομαι και να κάνουμε κάτι άλλο, να οργανώσουμε κάτι άλλο εδώ, στοιχείο εννοώ πάντα, στο νησί μας. Μακάρι, γιατί τυχείο την αγαπώ πραγματικά, το λέω αυτό, σαν δεύτερη πατρίδα μου. Και δεν είναι τυχαίο που επέλεξα για το μεταπτυχιακό που κάνω τώρα στο τμήμα της λαογραφίας στη Φιλοσοφική ένα θέμα που αφορά τη ζωή στον κάμπο. Και μάλιστα τους ανεστάτες που έχετε εδώ. Ωραία. Και Χίος λοιπόν σε αγαπάει και θα σε ζητήσει και θα κάνουμε και κάτι μαζί και εδώ σε εμάς. Με χρώμα και χαρά στην εκπομπή, έτσι. Με και χαρά. Για Ευχαριστούμε. να ζήσουμε εμείς καλά και όλοι μαζί. Έτσι. Καλύτερα. Λοιπόν, παιδιά μου, πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε και σήμερα μαζί μας. Την άλλη εβδομάδα, την ίδια ημέρα και ώρα, κάτι άλλο θα δούμε. Γεια σας! Ωραία,